Φτιάξε μαζί μου την παραγγελία της Στέλλας. Καθώς προετοιμάζω το δεματάκι μου, να σου πω ότι με το κωδικό VELVET15 έχεις μείον 15% για αγορές άνω των 45 ευρώ. Αφού ετοίμασα και αρωμάτισα λοιπόν το δεματάκι μου, πάμε να δούμε τι πήρε η Στέλλα μας. Ξεκινάμε με το 0,17. Η απόλυτη τάση για φέτος 0,41 και 0,51. Πάνε πάντα μαζί αυτά. Το 2,34. Δεν θα έλειπε το 178. Το 0,59, το 502, εξαιρετικό χρώμα για το φθινόπωρο, και το 0,35. Εννοείται θα βάλω τις μπουρμπουληθρούλες μου γιατί έχω κι άλλα να βάλω μόνιμα. Και στη συνέχεια έχουμε το Viral 002 που έχετε κάνει χαμό, το 525, το 9,90 που μια φορά σας το έδειξα και άρχισε να γίνεται καπνός. Κατάι 0,1. Primer χωρίς όξη φυσικά. Έχουμε και με όξη αν θέλετε. Μία χρυσή σκόνη και μία ασημένια. Τα Sanding Band 180 grit. Και έβαλα ένα Sparkle Polygel 15 για δωράκι. Εννοείται λαδάκι, γλυφιτζουράκι, μπαφεράκι και βουρτσάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Στέλλα για την παραγγελία σου. Αν θες να δεις και εσύ τη δική σου παραγγελία σε βιντεάκι, γράψτε μας στη σημείωση. Ευχαριστούμε πολύ!